Σε λίγο καιρό δεν θα μπορώ εύκολα να κάνω εξωτερικά γυρίσματα, γιατί άρχισε η ζέστη. Και εδώ στην Ελλάδα ξέρεις ότι η ζέστη είναι πολύ δυνατή. Δεν μπορείς να κάτσεις πολλή ώρα στον ήλιο. Και να ξέχασα και το καπέλο μου σήμερα και γενικά δεν μπορώ να κάθομαι πολλή ώρα κάτω από τον ήλιο. Ζαλίζομαι εύκολα και έχω πάθει στο παρελθόν ηλίαση. Ξέρεις τι είναι ηλίαση? Αυτό που αρχίζει η ζαλάδα, αρχίζει να ανακατεύεσαι γιατί έφαγες πολύ ήλιο στο κεφάλι, σε είδε πολύ ο ήλιος, έκατσες πολλή ώρα στον ήλιο. Και σήμερα όμως, επειδή είναι πανέμορφη ανοιξιάτικη ημέρα και ζεστή, είπα να κάνω ένα γύρισμα εξωτερικό από ένα άλλο σημείο καταπληκτικό, όπως βλέπεις εδώ. Και μάλιστα είμαι στην αυλή μιας ωραίας εκκλησίας. Και είναι έκτακτο αυτό το βίντεο, γιατί θέλω να σου πω δύο πράγματα. Επειδή βλέπω ότι η πορεία αυτού του καναλιού είναι μεν ανωδική, αλλά έχει και μία στασιμότητα τελευταία. Θα ήθελα να σου ζητήσω να μου γράψεις τι άλλο θα ήθελες να δεις σε αυτό το κανάλι. Αν μέχρι τώρα σου αρέσουν τα βίντεο που κάνω για σένα, αν θα ήθελες να δεις και κάτι άλλο, γιατί έχω την αίσθηση ότι τελευταία δεν γίνονται αρκετά views, δεν ξέρω, σαν να μην πολύ πηγαίνει καλά το κανάλι και ξέρεις και για μένα είναι δουλειά. Όχι μόνο είναι δουλειά, αλλά πρέπει να ξέρω ότι αυτή η δουλειά σε ικανοποιεί, ανταμείβεται, δηλαδή κάθεσαι, βλέπεις το βίντεο, σχολιάζεις, σε ενδιαφέρει, μαθαίνεις κάτι και μου λες τι έμαθες. Είναι πολύ σημαντικό. Γιατί όπως και να έχει, έχω επιχειρήσει κάτι που ίσως να μην επιχειρούν άλλα κανάλια. Σου μαθαίνω ελληνικά με βιωματικό και φυσικό τρόπο και με αυθόρμητο τρόπο. Δεν έχω πολλές φορές script για να σου πω κάποια πράγματα. Εντάξει, κάποιες εκφράσεις τις σημειώνω, έχω ένα χαρτί, όπως το προηγούμενο βίντεο. Αλλά να, για παράδειγμα, κάποιοι μου γράψατε για το βίντεο με το ψυχολογικό τεστ ότι ξετρελαθήκατε, σας άρεσε πάρα πολύ και θέλετε να κάνω κι άλλα. Κάποιοι μου στείλατε email και κάποιοι άλλοι μου βάλατε dislike. Ποτέ δεν έχω πάρει τόσα. Δεν με πειράζει, σε αυτή την ηλικία που βρίσκομαι, ξέρεις. Δεν φύγομαι από ένα dislike, αλλά το να μου βάλεις ένα dislike και να μην μου γράψεις τι δεν σε ικανοποίησε, τι δεν σου άρεσε. Και τώρα είμαι λίγο σε δίλημμα. Σκέφτομαι να μην το ξανακάνω το βίντεο, να κάνω ένα δεύτερο που είχα πάλι με ένα άλλο ψυχολογικό τεστ, με πολύ ωραίο λεξιλόγιο, γιατί βλέπω ότι δεν πήγε καλά, δεν είχε πολλά views, δεν είχε πολλές θεάσεις, ενώ πολλοί από εσάς μου γράψατε μέχρι και email, πάρα πολύ μου άρεσε αυτό το βίντεο, θέλω και άλλα τέτοια. Εγώ δεν ξέρω τι να κάνω, πραγματικά. Οπότε σε καλώ να μου γράψεις τα σχόλια, τι σου αρέσει μέχρι τώρα, τι θα θέλεις να δεις καλύτερα, τι δεν έχω κάνει, τι ξεχνάω ίσως να κάνω που θα θέλεις να δεις. Αυτά με το σύντομο βίντεο. Γράψε μου στα σχόλια για να κάνω ό,τι μπορώ καλύτερο για σένα. Να είσαι καλά.